Στο μικροσκόπιο των ειδικών έχουν μπει 25 περιπτώσεις περικαρδίτιδας και μυοκαρδίτιδας που εμφανίστηκαν και στην Ελλάδα έπειτα από εμβολιασμό με Pfizer και Moderna, με τους ειδικούς να επισημαίνουν ότι τα περισσότερα περιστατικά είναι ήπια. Τα συμπτώματα είναι βήχας και δύσπνοια και ότι σε κάθε περίπτωση είναι μεγαλύτερος ο κίνδυνος για μυοκαρδίτιδα από την νόσηση παρά από τον εμβολιασμό. Δεν νομίζω ότι πρέπει να αλλάξει κάτι, διότι προσέξτε να δείτε, είναι 25 περιστατικά σε ένα σύνολο 5 εκατομμυρίων που εμβολιάστηκαν, το οποίο σημαίνει ότι είναι περίπου 5 στα 100.000 άμα κάνει κάποιος την αναγωγή. Μετά το COVID είχαμε 2,3% μυοκαρδίτιδες, όχι από εμβόλιο, μετά από COVID. Το οποίο αν το κάνουμε αναγωγή σε 100.000 είναι περίπου 3.000 περιστατικά. Όσον αφορά τη νέα σύσταση της Επιτροπής Εμβολιασμών για το AstraZeneca, που από εδώ και στο εξής θα χορηγείται στους άνω των 60, συνεχίζεται η σύγχυση στον κόσμο, με τους ειδικούς ωστόσο να επισημαίνουν ότι όποιος έχει κάνει ήδη την πρώτη δόση και δεν είχε κάποια παρενέργεια, θα πρέπει να ολοκληρώσει τον εμβολιασμό του. Ο κόσμος πρέπει να πάει να κάνει την δεύτερη δόση με το ίδιο εμβόλιο, τη στιγμή που δεν υπήρχε περιστατικό στο πρώτο εμβόλιο θρόμβωση, στον πρώτο εμβολιασμό. Την ίδια ώρα συνεχίζονται οι διαβουλεύσεις της ηγεσίας του Υπουργείου Υγείας με τους φαρμακοποιούς για τη συνέχιση της διανομής δωρεάν σερφτέστ από τα φαρμακεία για τους επόμενους 2 μήνες. Η συζήτηση αφορά σε ομάδες δικαιούχων δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, καθώς και των νέων 18 έως 30 ετών, με εξαίρεση τους πλήρως εμβολιασμένους που δεν θα δικαιούνται σελφ-τεστ από την 1η Ιουλίου. Θα είναι συγκεκριμένες οι κατηγορίες των δικαιούχων, θα είναι δηλαδή συγκριτικά πολύ λιγότεροι οι δικαιούχοι σε σχέση με τώρα, θα εξαιρούνται αυτοί οι οποίοι έχουν εμβολιαστεί πλήρως. Οι τελικές αποφάσεις θα ληφθούν από τους φαρμακοποιούς την Τρίτη σε συνέλευσή τους. Με το γρίφο να παραμένει δύσκολος μετά την αντίδραση των φαρμακοποιών της Αττικής, που δηλώνουν ότι σταματούν την δωρεάν διάθεση της ελφτέστ από 19 Ιουνίου. Η πρόταση του Υπουργείου Υγείας πάντως είναι, σε περίπτωση που σε κάποια περιοχή αδυνατούν τα φαρμακεία να διαθέσουν σελφ-τεστ, να χρησιμοποιούνται εναλλακτικά δίκτυα όπως τα σούπερ μάρκετ.